Ίγκασον. Γετβάη. Κυριακόπουλος. Ωραία για το Σιώπη με τη μία, ο Σιώπης για τον Τετέι. Ο Τετέι θέλει να γυρίσει, γυρίζει με μέτωπο προς την αιστεία. Έφυγε από τον Σόουζα, παίζει με τον Αντίνο. Ο Αντίνο παίρνει την μπάλα, θέλει να παίξει πάλι με τον Τετέι, τα κατάφερε. Ο Τετέι γυρίζει με μέτωπο για να πλασάρει. Καταπληκτικό γκολ. Αντρέας Τετέι, το πρώτο του γκολ με τη φανέλα του Παναθηναϊκού. Είναι κόντρα στην αγαπημένη του Κηφισιά. Είναι κόντρα στην ομάδα που τον ανέδειξε. Μια καταπληκτική συνεργασία Αντίνο και Τετέι. Κυρίως μια καταπληκτική δουλειά σε όλη τη φάση από τον Αντρέα Τετέι. Αυτός χτίζει την φάση από την αρχή. Αυτός την τελειώνει. Πρώτη assist με τη φανέλα του Παναθηναϊκού και για τον Σαντίνο Αντίνο. Πρώτο γκολ για τον Αντρέα Τετέι. Εδώ δείτε πόσο ωραία παίρνει την μπάλα. Γυρίζει με μέτωπο προς την αιστεία. Βλέπει τον Αντίνο, του περνάει την μπάλα και κάνει κίνηση ανάμεσα στους δύο παίκτες της Κηφισιάς για να ξαναπάρει μπάλα. Γυρίζει με μέτωπο προς την αιστεία. Αποφεύγει τον Ρούμπεν Πέρες, πλατσάρει κάτω από τα πόδια του Πέτκοφ, περνάει μπάλα στην γωνία, δεν μπορεί να βγάλει αντίδραση ο Ραμίρες. 1-0 ο Παναθηναϊκός με το πρώτο γκολ του Αντρέα Τετέι.